Ποιος είναι ο καλύτερος σύμβουλος? Ο Κύριος. Μόνο που λέμε ο Κύριος, κατανοούμε όλοι ότι εννοούμε πέρα από την πανταχοπαρουσία του Κυρίου, το Λόγο Του. Αμήν, αδερφοί. Είναι θαυμάσιες οι συμβουλές του Κυρίου. Μας φανερώνει αυτά που εμείς δεν βλέπουμε. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μας φανερώνει το παρελθόν, μας φανερώνει το μέλλον, μας φανερώνει το τώρα, ο Κύριος. Και εμείς πρέπει να ακούμε και να πράττουμε. Είναι το συμφέρον μας. Ο διάβολος δεν θέλει να είμαστε εδώ. Το ξέρουμε αυτό. Δεν θέλει να είμαστε εδώ. Θέλει να είμαστε αλλού. Θέλει να μας βγάλει μέσα από την Εκκλησία. Και το έχει κατορθώσει σε χιλιάδες άτομα. Αλλά ευχαριστούμε τον Κύριο που μας έχει δώσει την καρδιά το να εμένουμε. Και αυτό λέγεται καρδιά αγάπης στον Κύριό μας. Και να τον αγαπήσουμε περισσότερο. Του αξίζει. Με αυτό θα ζήσουμε αιώνια. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Και ακόμα πρέπει να καταλάβουμε ότι κάποια μέρα θα παρουσιαστούμε μπροστά στο βήμα του Κυρίου. Μόνο που το σκέπτεσαι, αρχίζεις και ψάχνεις τον εαυτό σου. Ψάχνεις την καρδιά σου. Και λες, Κύριε, θα έρθω την ημέρα εκείνη. Ξέρω ότι έχω ελλείψεις, αλλά προσπαθώ. Να μην είναι δικαιολογία τα λόγια αυτά. Προσπαθώ. Αν και αυτό κάνουμε. Αλλά πρέπει να κάνουμε το βήμα της προσπάθειάς μας. Να το βλέπει ο Κύριος. Θέλουμε να ακούσουμε την ημέρα εκείνη, έβγε δούλη, δούλε αγαθέ. Μπες μέσα στη βασιλεία μου, στην αιωνιότητα που είναι φτιαγμένη για σένα. Τον ευχαριστούμε. Γι' αυτό πρέπει να γίνουμε σοφοί μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Να αγαπήσουμε την Εκκλησία, να αγαπήσουμε τις οικογένειές μας και να δίνουμε μηνύματα αγάπης και στην εργασία μας, αλλά και όπου αλλού βρεθούμε. Αυτό είναι το συμφέρον της Βασιλείας του Θεού, αδερφοί. Να κοιτάζουμε το συμφέρον της Βασιλείας πολλές φορές, περισσότερες φορές από τα δικά μας συμφέροντα. Το μήνυμα που έβαλε ο Κύριος μέσα στην καρδιά μου είναι ένα μήνυμα γνώσης μέσα από το Λόγο του Θεού. Μας δίνει ο Κύριος να καταλάβουμε πράγματα για το δικό μας συμφέρον, για να φυλαχτούμε. Ο Κύριος, ό,τι και αν έχει γίνει μέσα στη ζωή μας, είναι εκεί για να μας συγχωρέσει και να μας, προσέξτε, ελευθερώνει. Όχι ελευθερώσει, ελευθερώνει συνέχεια ο Κύριος. Αρχή να πηγαίνουμε κοντά Του και να Του δίνουμε την καρδιά της αγάπης, την καρδιά της μετάνοιας, μια αληθινή καρδιά. Να μην κρυβόμαστε από τον Κύριο. Κανείς δεν μπορεί να κρυφτεί. Και επειδή είμαστε φως μπροστά στον Κύριο, ζητάει ο Θεός αυτή η επίγνωση να γίνεται μπροστά στον Θεό αληθινή μετάνοια. Αμήν, αδερφοί. Αυτό ζητάει ο Κύριος. Δεν είναι δύσκολο. Όλοι φταίμε. Σήμερα μπορεί να φταίς εσύ, αύριο θα φταίξω εγώ. Αδερφοί, έτσι είναι η Εκκλησία. Όλοι δοκιμαζόμαστε μέσα από καταστάσεις, αλλά ζητάει ο Θεός να σκεπτόμαστε με απόλυτη σοφία. Ο Κύριος θέλει να ελευθερώσει και να ελευθερώνει τη ψυχή μας. Το θέμα είναι το να καταλάβουμε τη λατρεία που ζητάει ο Θεός για τον εαυτό Του. Ξέρουμε ότι όλα αυτά που δημιούργησε, από τι αποτελούνται? Ποιος μπορεί να μου πει? Αποτελούνται από ύλη, από χώμα. Όλα. Και εμείς από χώμα είμαστε δημιουργημένοι. Το ξέρουμε αυτό. Και θέλω να καταλάβουμε τις αξίες και τι ζητάει ο Θεός από τον άνθρωπο που δημιούργησε. Μπορεί να είμαστε από χώμα, η σάρκα μας, αλλά μας έχει βάλει μέσα μας τη ψυχή και το πνεύμα. Και ο σκοπός του Θεού είναι το να μορφώσει τη ψυχή μας και το πνεύμα μας. Φυσικά και να αγιάσει τη σάρκα. Πέρα από ότι η σάρκα μας πηγαίνει στο χώμα. Αυτή είναι η σκοπή του Θεού. Στο προφήτη Ισαΐα, 9 κεφάλαιο, 6 εδάφιο,
Είναι μία προφητεία για τον Χριστό. Και αυτή η προφητεία έγινε 770 χρόνια, μπορεί 750, γιατί το 770 γεννήθηκε ο Ισαΐας. Μια προφητεία του 750 να βάλουμε, ή το 740, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει το τι μας λέει ο Κύριος. Θα γεννηθεί ένα παιδί, Ισαΐας 9 κεφάλαιο 6 εδάφιο. Θα γεννηθεί ένα παιδί, ένας γιος, θα δοθεί σε μας και η εξουσία θα είναι επάνω στον ώμο του. Πατέρας του έχει δώσει όλη την δύναμη και την εξουσία κάτω από το πνεύμα το Άγιο της δυνάμεως του Θεού, για να μπορεί να τελειοποιήσει το έργο του Θεού μέχρι σήμερα. Μέχρι το τέλος που έχει προγραμματίσει ο Θεός, το να ζήσει ο άνθρωπος και η γη αυτή. Και τον ευχαριστούμε τον Κύριο για την εξουσία αυτή που έδωσε στον Υιόν Του. Και το όνομά Του θα αποκληθεί, είναι τίτλος ονόματος, Θαυμαστός Σύμβουλος. Τον ευχαριστούμε που θέλει να συμβουλέψει την Εκκλησία Του. Αλλά θέλω να καταλάβουμε κάτι. Το έχουμε πει δεκάδες φορές και τα ξαναλέμε για να μπορέσουμε να τα εγκολποθούμε, να τα κατανοήσουμε, ότι τα λόγια που κήρυξε ο Ιησούς αναφέρεται σε πολλά εδάφια, ότι αυτά που μου λέει ο Πατέρας μου, αυτά πράττω. Δηλαδή, ο Ιησούς Χριστός είναι η φανέρωση του Θεού, του αοράτου. Επειδή ο Θεός ήθελε να έρθει ανάμεσα, λέει, στο λαό του, μία προφητεία στην Παλαιά Διαθήκη, αλλά επειδή είναι πυρ καταναλύσκο, κανείς δεν θα δει το Θεό και θέλει ζήσει, μας λέει ο Άγιος Λόγος Του. Εφόσον λοιπόν κανείς δεν θα δει τον Θεό και θέλει ζήσει, το σχέδιο του Θεού ήταν απ' αρχής, πριν ακόμα δημιουργήσει τον άνθρωπο, το να μπορέσει να γεννήσει έναν Υιό εκ Πνεύματος Αγίου, για να μπορέσει η δύναμη του Θεού, η σοφία του Θεού, να του αναγγέλει το μήνυμα της σωτηρίας σε μας. Και εμείς να ακούμε και να πράττουμε, ξέροντας ότι ο λόγος που κηρύττει ο Ιησούς Χριστός είναι δοσμένος από τον Πατέρα Του. Και τον ευχαριστούμε, γιατί ο λόγος μαρτυρεί ότι ο Κύριος είναι ανάμεσά μας. Όταν κηρύττεις τον λόγο, τι μαρτυρεί ο λόγος? Ότι ο Κύριος είναι ανάμεσά μας. Και τον ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας.